Καλησπέρα σε όλη την παρέα και καλώς ήρθατε σε ένα Q&G news βίντεο. Το πρώτο Q&G content μετά από 15.452 χρόνια. Τι θέλουμε να πούμε σε όλους εσάς, τους subscribers του Q&G, σε αυτό το βίντεο. Πρώτον, είμαστε ακόμα εδώ και δεν έχουμε παρατήσει το Q&G. Για την ακρίβεια, το επόμενο επεισόδιό μας είναι έτοιμο! Αλλά περισσότερα για αυτά σε λίγο, προς το τέλος του βίντεο. Όλο το team του Q&G να ξέρετε ότι ο λόγος που σταματήσαμε για τόσο καιρό είναι επειδή κάποιοι από εμάς βρέθηκαν να έχουν κάποιες έξτρα οικογενειακές και επαγγελματικές υποχρεώσεις. Συγκεκριμένα εγώ και η Σεμέλη, η Φάζα δηλαδή, καλωσορίσαμε πριν περίπου 9 μήνες την κορούλα μας. Και ενώ είναι ένα σούπερ γλυκό καινούριο party member, ήταν κάπως δύσκολο να κουβαλάμε ένα νεογέννητο σε ένα εξάωρο D&D γύρισμα. Από την άλλη, η αγαπημένη μας η Paladin Νικοέρια έχει μια δουλειά που την πάει κάθε 3 και λίγο γύρω σε όλο τον κόσμο. Οπότε όλα αυτά τα κάνει τα πράγματα λίγο δύσκολα να κάνουμε schedule και να βρεθούμε όλοι μαζί για να γυρίσουμε Q&G. Παρόλα αυτά, θέλαμε να στείλουμε ένα μεγάλο και τεράστιο ευχαριστώ που ενώ και εδώ και μισό χρόνο έχουμε περίπου να βγάλουμε επεισόδιο, τα σχόλιά σας και τα μηνύματά σας δεν έχουν σταματήσει καθόλου και για την ακρίβεια έχουμε και πολλά comments από καινούριους και καινούριες που βλέπουν Q&G για πρώτη φορά, οι οποίοι κιόλας κάθονται και μπιντζάρουν όλα τα επεισόδια μέσα σε 2-3 μέρες. Το οποίο wow από τη μία, από την άλλη too much time guys, but όλοι έχουν τη φάση τους, το καταλαβαίνουμε. Πολλοί από εσάς γίνατε και καινούργιοι patrons του Q&G γιατί σας άρεσε τόσο πολύ η ιστορία μας και το show που θέλατε να μας βοηθήσετε να τη συνεχίσουμε. Αυτό μας φέρνει στο πιο σημαντικό νέο αυτού του βίντεο. Νέο. Από σήμερα και μέχρι το τέλος του χρόνου το Q&G έχει καινούρια σελίδα στο Patreon. Ο λόγος που φτιάξαμε καινούρια σελίδα είναι αυτός. Μέχρι τώρα, όλοι εσείς που θέλετε να μας υποστηρίξετε και να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε την ιστορία του Q&G, γίνατε περήφανοι patrons αυτού του group. Έχουμε πει πολλές φορές και πάντα το εννοούμε πως το Q&G δεν θα ήταν εδώ χωρίς εσάς. Κάθε μήνα μας προσφέρει την υποστήριξή σας και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να πληρώσουμε για μοντάζ, για το μιξάρισμα του ήχου, για καλό εξοπλισμό, φώτα, μινιατούρες και terrain που δίνουν πνοή στο show μας και στις ιστορίες μας, ακόμα και για τις μεταφορές μας από το στούντιο και πίσω στα σπίτια μας. Κάθε μήνα όλοι εσείς μας απορτάρετε. Το πρόβλημα που εμείς βρίσκουμε με αυτό είναι πως οι προσωπικές μας υποχρεώσεις δεν μας επέτρεπαν να σας φέρουμε και σε εσάς την παρέα του Q&G αντίστοιχα κάθε μήνα. Βγάζουμε περίπου 6 επεισόδια το χρόνο. Και αυτό είναι ρεαλιστικά αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε πλέον. Το έχουμε καταλάβει μετά από 3 χρόνια Q&G. Με την καινούργια μας σελίδα στο Patreon, λοιπόν, θέλουμε να δώσουμε την ευκαιρία στους Patreons μας να μας στηρίζουν μόνο κάθε φορά που βγαίνει καινούργιο επεισόδιο Q&G. Όχι κάθε μήνα, αλλά μόνο όταν ανεβάζουμε ένα καινούργιο κεφάλαιο στην ιστορία του θρυλικού Χ32. Το content που ανεβάζουμε θα είναι το ίδιο για όλους. Diaries, backstage, κομμάτια από lore, από τον κόσμο της Άρντα, βιντεάκια, ακόμα και να οργανώνουμε διάφορα παιχνίδια D&D με τους παίκτες μας μέσω του Discord. Το μόνο που αλλάζει στα tiers του Patreon είναι με το πόσο θέλετε να στηρίζει ο καθένας από εσάς το κάθε επεισόδιο Q&G. Η καινούργια μας σελίδα στο Patreon έχει το ίδιο link με την παλιά και θα τη βρείτε στο www.patreon.com/Q&G. Και εκτός από όλα τα παλιά μας post, θα βρείτε και τα πρώτα 30 λεπτά του καινούργιου επεισοδίου Q&G, μέσα στα οποία γίνεται ο κακός χαμός. Θα πω μόνο ένα πράγμα, ότι το καινούργιο μας επεισόδιο έχει τίτλο A Song of Waves and Blood. Ναι, αυτά ήθελα να σας πω σήμερα. Ραντεβού πάρα πολύ σύντομα με όλο το Q&G crew, με καινούργιο επεισόδιο. Και μέχρι τότε, ρολάτε εκεί σκαναζάρι και θυμηθείτε, μόνο Q&G ρε!